Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο οποίο θα ανοίξουμε ένα δέμα από Temu και θα δούμε αν τα αντικείμενα που έχω παραγγείλει είναι αξιόπιστα και αν το Temu είναι τελικά απάτη. Οπότε ας ξεκινήσω να βγάλω τα αντικείμενα από εδώ πέρα και επιστρέφω. Θα ξεκινήσω λίγο με τα αντικείμενα που χρειάζομαι για να κάνω αυτό το βίντεο πραγματικότητα. Το πρώτο είναι αυτό εδώ το stand που πιστεύω θα έπρεπε ο κάθε άνθρωπος που τραβάει βίντεο γενικά να έχει ένα τέτοιο ώστε να στερεώνει το κινητό του πάνω. Οπότε πάω να το φτιάξω και επιστρέφω. Εντάξει, λοιπόν, η ποιότητα είναι αρκετά μέτρια. Εντάξει, δεν είναι, εντάξει, από Κίνα είναι tip, δηλαδή θα μου πεις τώρα τι περιμένεις. Ναι. Καλό είναι. Θα το φτιάξω λίγο, να το στήσω τώρα, να βάλω το κινητό μου πάνω και θα συνεχίσουμε το unboxing. Οπότε ναι. Λοιπόν, το έφτιαξα, το έστησα και τώρα έχω και τα δύο μου χέρια ελεύθερα επιτέλους για να μπορέσω να συνεχίσω το unboxing. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο πράγμα που θα με βοηθήσει στο unboxing, το οποίο είναι αυτό εδώ το σκατουλάκι. Αυτό εδώ λοιπόν, παιδιά, είναι ένα μαχαίρι μικρούλι, το οποίο είναι, ναι, μου φαίνεται πως κόβει λίγο, εντάξει, λίγο όμως. Μεταλλικό, αυτό ξύλο μου μοιάζει, ναι. Αυτό είναι για να κόβω τις, αυτά τα πραγματάκια, ξέρεις, κατάλαβες. Ναι, μια χαρά φαίνεται, δουλεύει. Αυτό εδώ πέρα τώρα βαριέμαι να το βάλω. Οπότε ναι, θα τα αφήσω αυτά στην άκρη λοιπόν. Και μ' αρέσει κιόλας αυτό, έχει και τη θικούλα του. Ωραίο πραγματάκι. Λοιπόν, το αφήνουμε αυτό εδώ στην άκρη, με τη θικούλα του εδώ στην άκρη. Και πάμε να φέρουμε, λοιπόν, φέρουμε αυτό εδώ το πράγμα. Δεν ξέρω τι είναι, θα το δούμε τώρα μαζί. Οκ, είναι το ρολόι που ήθελα να φοράω. Να δούμε λίγο πώς είναι. Wow. Οκ. Η ποιότητά του φαίνεται αρκετά καλή. Είναι πανέμορφο αρχικά. Ναι. Δεν θα έλεγα πως είναι βαρύ. Τώρα δεν ξέρω κιόλας. Ναι. Ωραία λοιπόν. Βγάλουμε εδώ τις ζελατίνες. Ξέρω και πως ανοίγει αυτή η μαλακία. Δεν είχα ποτέ τέτοιο ρολόι. Καλά. Ναι. Δουλεύει. Οκ. Δουλεύει. Μ' αρέσει αυτό. Αυτά εδώ πέρα νομίζω είναι διακοσμητικά. Ναι, είναι διακοσμητικά. Αλλά το ρολόι δουλεύει μια χαρά. Τώρα δεν ξέρω αν μπορείς να φτιάξει την ημερομηνία. Εδώ πέρα έχει να φτιάξει την ημερομηνία. Δεν ξέρω όμως αν δουλεύει. Ωραία, λοιπόν. Αυτό το αντικείμενο εδώ πέρα, το ρολογάκι μου το ωραίο, είναι καλής ποιότητας. Μεταλλικό. Εδώ, αυτό είναι πλαστικό νομίζω. Ναι. Αλλά είναι πανέμορφο, ρε φίλε. Αυτό εδώ πέρα θα το πετάξω. Είναι όμορφο. Δεν μπορείς να πεις. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, αφού το είδαμε αυτό. Βάζουμε τα σκουπίδια στην άκρη. Να πάμε σε αυτό εδώ το πραγματάκι που δεν έχω ιδέα τι είναι. Πραγματικά όμως μου φαίνεται πολύ περίεργη συσκευασία. Δεν ξέρω καν τι παίζει να είναι αυτό. Δεν ξέρω και καν πώς θα το ανοίξω κιόλας. Έχουμε technical difficulties εδώ πέρα. Σαν πάπυρος είναι. Λοιπόν. Οκ. Δεν είναι mousepad, αυτό είναι για να το κρεμάω στον τοίχο. Πάντως είναι πανέμορφο. Θα το βάλω στον τοίχο μου. Ναι,
Ωραία. Πάμε στο επόμενο λοιπόν. Βάλω εδώ το καπάκι του. Ωραία. Πάμε στο... Θα μαζέψω τον πάπυρο λίγο. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Το οποίο είναι αυτό το κουτάκι, το οποίο πάλι δεν ξέρω τι σκατά έχει μέσα. Να δω τώρα από πού θα το ανοίξω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Το βίντεο διακόπη και δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, έλεγα ότι δεν μ' άρεσε καθόλου το κούμπομα αυτού εδώ πέρα του μπουκαλιού. Τώρα δεν ξέρω αν θα είναι έτσι κάθε φορά. Τέλος πάντων, απογοητεύτηκα λίγο με αυτό εδώ το κούμπομα. Αλλά γενικά πολύ ωραίο μπουκάλι, εντάξει. Το παραδέχομαι. Ακριβούτσικο. Όχι, βασικά εντάξει, το παίρνω πίσω. Δεν ήταν ακριβό. Ήταν φθηνό, δεν θυμάμαι ακριβώς την τιμή του. Κάτω από 5 ευρώ ήταν πάντως. Όχι, εντάξει, αυτό είναι. Έτσι είναι η κατασκευή, εντάξει. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα παιχνιδάκι. Ένα anti-stress παιχνίδι. Το οποίο. Πολύ ψεύτικη κατασκευή, λοιπόν. Είναι για να παίζεις έτσι, ξέρω. Έχουν μαγνήτες εδώ πέρα. Να. Εντάξει, μ' αρέσει. Μ' αρέσει full. Ναι. Σχηματίζουν και κύκλο εδώ πέρα στη μέση. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία κατασκευή. Πανφθηνό, έκανε ξέρω εγώ 1 ευρώ. Πολύ ωραία κατασκευή, μου αρέσει. Λίγο πλαστικούρα, αλλά δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό. Ίσα ίσα τώρα που είναι πιο ελαφριά, τα προτιμώ. Αυτή η κίνηση εδώ πέρα είναι πολύ satisfying. Μ' αρέσει. Ωραίο αντικείμενο. Συνεχίζουμε. Φεύγουνε. Λοιπόν, πάμε σε αυτά εδώ. Αυτά έχουν γυρίσει όλο το TikTok. Έχουν γυρίσει παντού και τα πήρα. Λοιπόν, αυτά εδώ τα μπαλάκια είναι μπαλάκια τα οποία είναι sticky, κολλάνε. Είναι με αέρα μέσα. Οκ. Νομίζω ότι θα έχει και κάποιο υγρό. Ακόμα καλύτερα δηλαδή που έχει αέρα. Ωραία, είναι γεμάτα με αέρα. Μπορείς να κάνεις αυτό και ο σκοπός του είναι, ξέρω εγώ, τα πετάς στο ταβάνι και κολλάνε και πέφτουν μετά ξανά κάτω. Πολύ φάση γενικά. Και πήρα 10 τέτοια. Έκαναν 8 ευρώ τα 10. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την τιμή γιατί το είχα ψάξει πάρα πολύ αυτό το αντικείμενο. Τα μπαλάκια, τα ωραία. Λοιπόν, τα άλλα δεν τα ανοίγω, δεν χρειάζεται να σας τα δείξω αφού σας έδειξα ένα. Κάτσε να μετρήσω αν είναι όντως 10. 3, 6, 9, 10, εντάξει, 10 είναι. Τα χρώματα δεν ξέρω να τα διαλέγεις. Όχι, δεν τα διαλέγεις. Νομίζω είναι τυχαία τελείως. Είναι τελείως τυχαία τα χρώματα. Οπότε, ναι. Πάμε να συνεχίσουμε. Το βάζω και αυτό στην άκρη. Ωραία. Πάμε να φέρουμε ένα φανταστικό πράγμα τώρα. Αυτό εδώ το πράγμα το όμορφο. Λοιπόν. Αυτό εδώ ξέρω τι είναι. Θυμάμαι τι είναι. Ωραία. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το mousepad που παρήγγειλα. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω. Λοιπόν, θα το στήσω και θα σας το δείξω. Λοιπόν, το έστησα. Είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι ήθελα και από ό,τι περίμενα. Εντάξει, δεν πειράζει όμως. Είναι πανέμορφο, φανταστική η ποιότητα. Είναι σαν το άλλο μου το mousepad η ποιότητα. Απλά είναι πολύ μεγαλύτερο. Δηλαδή, έχει χώρο για τα πάντα εδώ πέρα. Για να δούμε, κάτσε βασικά να δω το mouse. Γιατί το mouse κανονικά δεν το είχα πάνω στο mousepad. Κλειστράει πολύ. Μ' αρέσει αυτό. Okay. Πολύ καλό. Εντάξει. Το παραδέχομαι. Αν και βέβαια αυτό ήταν το πρώτο ακριβό πράγμα που παρήγγειλα. Το οποίο έκανε, ξέρω εγώ, 10 ευρώ. Κάπου εκεί ήταν. Λοιπόν, πάμε να το μαζέψω για την ώρα. Και πάμε να συνεχίσουμε το unboxing. Λοιπόν, επιστρέψαμε.
πάμε να φέρουμε κάποιο άλλο αντικείμενο τώρα. Φέρω αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι μια πανέμορφη θήκη για το iPhone, για το κινητό μου. Ναι. Εντάξει, η ποιότητα είναι αρκετά καλή. Δεν μπορώ να πω. Εδώ πέρα έχει τέτοια πραγματάκια για να μην μπαίνει σκόνη μέσα. Από πίσω, εντάξει, δεν μπορώ να πω πως μου πολύ αρέσει. Και θα μου πεις, εντάξει, φθηνό είναι, τι περιμένεις. Είναι το αγαπημένο μου χρώμα αρχικά, lime. Λαχανί θα το έλεγε κάποιος. Δεν είναι τόσο lime, αλλά εντάξει, λαχανί, ας πούμε. Πολύ ωραία θήκη. Νομίζω 1 € την πειρά, μπορεί και λιγότερο. Πολύ ωραίο αντικείμενο. Συνεχίζουμε με το επόμενο. Αυτό εδώ πιστεύω πως είναι λίγο άχρηστο. Βασικά όχι, δεν είναι άχρηστο. Λοιπόν, θα σας πω τι κάνει αυτό. Αυτή η σύριγγα εδώ πέρα, με αυτό το πραγματάκι εδώ, το μικρούλι, αυτό εδώ το βάζεις στη σύριγγα και έτσι όπως είναι η σύριγγα το βάζεις, λοιπόν, μισό πούντο. Να το, λοιπόν, έχουμε αυτό. Λοιπόν, βγάζεις αυτό και βλέπετε αυτό εδώ πέρα είναι, βάζεις αυτό έτσι και τραβάς και έτσι τραβάς το άρωμα και μετά μπορείς να έρθεις εδώ και το βάζεις, κατάλαβες. Γι' αυτό το πράγμα είναι αυτό εδώ πέρα το... Ναι. Κάτσε μην το σπάσω κιόλας. Συνεχίζουμε. Μ' αρέσει αυτό. Χρήσιμο. Για εμένα δηλαδή. Πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, αυτά εδώ λοιπόν είναι τα γάντια που πήρα για να κάνω ποδήλατο. Τα περίμενα αλλιώς. Κάτσε να φορέσω ένα να δω πως είναι. Να δω μου κάνει κιόλας. Εντάξει, θεϊκό. Νιώθω λίγο άβολα που είναι τα 3 δάχτυλα έξω και αυτά τα 2 είναι μέσα. Νιώθω λίγο άβολα, είναι η αλήθεια. Αλλά έχει grip, μ' αρέσει. Αυτά εδώ τα 3 δάχτυλα είναι για να... Είναι για το ποδήλατο, ξέρω εγώ. Φρένο, ταχύτητες, κατάλαβες. Και για μηχανή θα μπορούσε να είναι. Αν και δεν θα το πρότεινα. Γιατί για μηχανή θες ειδικά γάντια. Αλλά ναι, λοιπόν, πολύ ωραίο γάντι. Θα το χρησιμοποιήσω. Φθηνό, πολύ. Και με τον κωδικό που έχω πάρει και που σας έχω δώσει θα είναι και πολύ πιο φθηνό. Μπορείτε να το πάρετε άνετα. Πολύ ωραίο αντικείμενο και αυτό. Συνεχίζουμε με αυτό, το οποίο είναι, δεν ανοίγει έτσι, θα το ανοίξουμε με το βίαιο τρόπο. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το αντικείμενο, όπα, δεν μου αρέσει έτσι πως είναι η κόλλα. Τι είναι αυτό? Αυτό θα ανοίξει, οκ, κατάλαβα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το κολλά στον τοίχο. Οκ, πολύ καλό, δυνατό, μ' αρέσει. Μόνο που, κάτσε, ναι, ξέχασα και αυτό. Είναι και αυτό που πρέπει να κολλήσει κάπου. Άρα και αυτό πρέπει να κολλήσουν. Αλλά πώς θα κολλήσουν και τα δύο? Δεν έχουν βάλει δύο. Πρέπει κάπως να σκεφτώ τι να κάνω. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό το βάζεις εδώ. Το κολλάς στην πόρτα σου. Έτσι. Και η πόρτα θα κλείνει αυτόματα. Αυτό μπορεί να σας το δείξω σε κάποιο άλλο βίντεο. Τώρα πάντως αυτή τη στιγμή δεν είναι η ώρα του. Οπότε θα τα μαζέψω όλα μαζί. Να μην τα χάσουμε κιόλας. Και πάμε στο επόμενο. Το οποίο το λατρεύω πραγματικά. Το λατρεύω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, από ό,τι μπορείτε να δείτε, είναι μια θήκη για Xbox Controller. Μισό λεπτό να φέρω το Xbox Controller μου, να το βάλω και να σας πω τις εντυπώσεις. Λοιπόν, έτοιμο, το έβαλα, φαίνεται πανέμορφο όμως. Το μόνο πρόβλημα μου είναι ότι εδώ πέρα δεν εφαρμόζει πολύ καλά, από ό,τι βλέπετε.
Και εδώ πέρα έχει άλλο ένα κουμπί που δεν υπάρχει στο χειριστήριο αυτό, που σημαίνει ότι μάλλον αυτό το αυτή η θήκη είναι για το Pro, για το Elite ξέρω εγώ. Πάντως πάρα πολύ καλή ποιότητα, φανταστικό προϊόν. Πραγματικά το λατρεύω, το έχω λατρέψει. Έχει και αυτά εδώ πέρα μαζί, είναι 4, έχει 4 πάνω. 1, 2, 3, 4. Τα έβαλα τα 2. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Μόνο που είναι λίγο ακριβό. Κάνει 8 ευρώ. Πάντως η σιλικόνη εδώ πέρα είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα. Και το έχω λατρέψει. Δηλαδή φανταστικό θήκο. Τα βάλαμε στην άκρη. Λοιπόν. Όπα. Ξέχασα αυτό. Λοιπόν. Αυτά εδώ. Που πήρα 2 τέτοια. Είναι το ίδιο. Θα σας πω τώρα αμέσως τι είναι. Κολλάκι μας. Εντάξει, αυτό το μαχαίρι με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σήμερα. Ωραία, λοιπόν. Είναι 2 ακριβώς ίδια πράγματα. Πάμε να δούμε. Πάμε να σας δείξω βασικά τι είναι. Λοιπόν. Όπα. Ξεχάσαμε το τζόκερ εδώ. Λοιπόν. Είναι κάρτες πόκερ. Εδώ πέρα έχει τριαντάφυλλο. Πολύ ωραίο. Πλαστικό. Ωραίο. Δεν λυγίζει καθόλου, από ό,τι βλέπετε. Και διάβασα ότι είναι και waterproof. Οπότε, ναι. Δείτε εδώ τι πανέμορφες κάρτες έχει, ρε φίλε. Είναι χρυσό, μαύρο, άσπρο, ξέρω εγώ. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Απλά δείτε. Και πήρα 2 stacks. Γιατί με 2 παίζετε το poker, ξέρετε. Όσοι παίζετε χαρτιά, ξέρετε. Θέλω να δω κιόλας πώς είναι το ανακάτεμα. Εντάξει. Πολύ εύκολο το ανακάτεμα. Πολύ εύκολο. Τώρα να βρω αυτή την κάρτα που ήταν. Αυτή, όχι. Εντάξει. Αυτή. Certificate pet. Τι είναι αυτό τώρα. Each set of playing cards comes with a certificate of ownership. Οκ, εντάξει, δεν μας νοιάζει αυτό. Ας το βάλω μέσα, ξέρω εγώ. Πάντως, αυτό το αντικείμενο είναι από τα καλύτερα αντικείμενα που έχω πάρει σήμερα. Δηλαδή, σας το προτείνω. Άνετα. Πολύ άνετα. Δηλαδή, τα πήρα 4 ευρώ και τα 2 μαζί, νομίζω. Ή 4 ευρώ το ένα. Δεν θυμάμαι. Πάντως, αξίζουν πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο αντικείμενο. Λοιπόν, αυτό εδώ, μπορείτε να φανταστείτε τώρα που σας δείχνω αυτό εδώ τι είναι. Πώς το σκίσε αυτό. Μου κάνεις πλάκα. Πολύ καλό το μαχαίρι. Λοιπόν, να πω ότι μπορείτε να δείτε. Είναι θήκη για AirPods. Για AirPods Pro. Βασικά, εγώ το πήρα για Pro γιατί έχω Pro. Όπα. Γιατί μου το χαλάς, ρε τέ μου. Δεν βγαίνει τώρα. Δεν βγαίνει, ρε φίλε. Το έχω βάλει λίγο στραβά. Φοβάμαι ότι θα χαλάσω το AirPods τώρα. Λοιπόν. Εντάξει, καλά είναι έτσι. Αλήθεια τώρα. Γιατί είναι σαν να είναι δρωμένο μέσα. Γιατί μοιάζει έτσι. Εντάξει, το εξωτερικό μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει αυτό. Νομίζω έτσι μπαίνει. Λοιπόν, και κάπως έτσι τελειώνουμε το βίντεο με αυτό εδώ το μαχαιράκι, το οποίο το βάζω στη θέση του και το ασφαλίζω, ώστε να μην πάθει τίποτα, άμα θέλει. Και ωραία, εντάξει, λοιπόν, φανταστικά πραγματάκια σας έδειξα σήμερα. Ας φάρουμε και την Nutella εδώ πέρα, τα AirPods. Πολύ ωραία πράγματα σας έδειξα σήμερα. Λοιπόν, με τον κωδικό που σας έχω πάνω στην οθόνη, αλλά και στην περιγραφή θα το αφήσω, για να πάρετε, να φτιάξετε το λογαριασμό σας στο Temu
και να βάλετε αυτό τον κωδικό ώστε να πάρετε 100 ευρώ σε κουπόνια και να κάνετε τις αγορές σας με αυτά τα κουπόνια. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι μάλλον κάποιο review από αυτά τα αντικείμενα που σας έδειξα σήμερα. Καλή συνέχεια.